Μπρο. Φαίνεται ότι είναι ένας άνθρωπος. Κοιτάξτε. Φαίνεται ότι σας παρακολουθεί. Αυτό είναι από παλιά. Σαν ένα κομμαλίδι. Είναι από παλιά, ξέρω. Τι. Παλιά το έκανα. Έχω 67 μπαταρία πάντως. Anyway. Δεν ξέρω τι έχω. Τον πιστεύω δεν έχει κάμερες. Αυτό εντάξει δεν έχει κάμερες. Ναι, τα έχω εγκαταστημένες γιατί θέλω να δω. Δεν βλέπω καμιά κάμερα. Μπορεί. Δεν βλέπω κανέναν άνθρωπο που έχει κάμερα. Τα έχω εγκαταστημένα τα παραπάνω. Ή τα παραπάνω, αλλά δεν ξέρω ρε. Τώρα τι να σου πω. Αυτός δεν νομίζω να έχει καμιά κάμερα στα μάτια. Η μόνη η Άντζελα που πιστεύω ότι έχει κάμερα στα μάτια. Πιστεύω. Να δω κι αυτή. Δεν βλέπω κάτι εδώ μέσα. Αυτή την Άντζελα μου είπε κατεβάσει τίποτα. Γιατί φαίνεται ότι είναι ο άνθρωπος. Και δεν έχει αυτό το κεφάλι στα άλλα. Και έχει μόνο τα μέτρα. Φαίνεται ότι είναι ο άνθρωπος ρε φίλε. Τώρα μπορεί να μας παρακολουθεί, αλλά δεν νομίζω ότι παίζουμε το παιχνίδι. Φαίνεται ότι είναι ο άνθρωπος. Τώρα αν σε κλέψει... Δεν ξέρω ρε παιδιά τι να πω κι εγώ πάντως. Για τρελαθεί με το ματάκι και κάνω.